στη διενέργεια της τρίτης κατά σειρά πτήσης στρατηγικών βορειοαστικών αεροσκαφών που πραγματοποιήθηκαν τις τελευταίες ημέρες, προχώρησε σήμερα η Ρωσική Ομοσπονδία, καθώς είχαμε στις 29 Ιανουαρίου την απογείωση δύο λευκών κύκνων, δηλαδή αεροσκαφών του Πόλεφ 160, που πέταξαν πάνω από τα διεθνή ύδατα του Αρκτικού ωκεανού, και την επόμενη ημέρα στις 30 Ιανουαρίου την απογείωση δύο του Πόλεφ 95MS που πέταξαν πάνω από τα διεθνή ύδατα της θάλασσας του Οχόξ και της Ιαπωνικής, με τη σημερινή όμως να φαίνεται ότι στέλνει ακόμα περισσότερα μηνύματα προς τη Δύση. Ξεκινώντας λοιπόν από την επίσημη ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, αυτή αναφέρει ότι δύο στρατηγικά βορειοαστικά του Πόλεφ 95MS μεγάλου βελληνικούς των ρωσικών αεροδιαστημικών δυνάμεων πραγματοποίησαν προγραμματισμένη πτήση πάνω από τα ουδέτερα ύδατα του Μπάρεντς και της Νορβηγικής θάλασσας, και πως η πτήση διήρκησε περισσότερες από 4 ώρες, ενώ μαχητική συνοδεία παρήχαν τα πληρώματα των αεροσκαφών MiG-31 των αεροδιαστημικών δυνάμεων και των αεροσκαφών Sukhoi 33 του πολεμικού ναυτικού. Σε ορισμένα στάδια της διαδρομής, τα στρατηγικά βορειοαστικά συνοδεύονταν από μαχητικά ξένων χωρών. Σε τι λοιπόν διαφέρει αυτή η τρίτη πτήση των ρωσικών βορειοαστικών που μπορούν να φέρουν πυρηνικά όπλα? Πρώτα απ' όλα ότι διεξήχθη στην Νορβηγική θάλασσα, με την Νορβηγία να έχει αναδειχθεί τα 3 τελευταία χρόνια σε έναν από τους μεγαλύτερους εχθρούς της Ρωσίας, καθώς μετά το σαμποτάζ στους αγωγούς φυσικού αερίου Nord Stream είναι αυτή που κερδίζει τεράστια χρηματικά ποσά από το αέριο που πουλάει στην Ευρώπη. Μάλιστα, ένας πολύ γνωστός μας ανέλαβε σήμερα και υπουργός οικονομικών της χώρας, ο πρώην Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ Jens Stoltenberg. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, η σημερινή ημέρα ήταν αρκετά σημαδιακή για την Νορβηγία, ενώ συνεχίζοντας κατά δεύτερον, είδαμε σύγχρονα μαχητικά του ΝΑΤΟ F-35 να πετούν δίπλα στα ρωσικά του Πόλεφ 95MS και για πρώτη φορά τα τελευταία χρόνια να τα συνοδεύουν ρωσικά Sukhoi 33. Το τελευταίο και σημαντικότερο είναι ότι σύμφωνα με ρωσικά μέσα ενημέρωσης έχουμε έντονη κινητικότητα νατοικών αεροπορικών δυνάμεων στα βορειοδυτικά της Ρωσίας, και έτσι είναι αρκετά σίγουρο ότι η σημερινή άσκηση των Ρώσων αποτέλεσε και ένα μήνυμα, καθώς ίσως κάποιοι ετοιμάζουν κάτι. Με απλά λόγια, η Ρωσία τράνταξε το ΝΑΤΟ, υπενθυμίζοντάς του ότι διαθέτει πυρηνικά όπλα, και μάλιστα τα περισσότερα και ισχυρότερα από κάθε άλλη χώρα.